είναι ανάγκη. Ανάγκη εθνική και επιτακτική. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης. Anger against austerity measures turned deadly in Greece. In Athens, a day of strikes and protests across Greece evolved into deadly riots. Χωρίς συμφωνία για τη βιωσιμότητα του ελληνικού χρέους, έληξε η μαραθώνια συνεδρίαση των Υπουργών Οικονομικών της Ευρωζώνης, παρουσία της επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, Κριστίν Λαγκάρντ. Ο πρόεδρος του Eurogroup, ο Jean-Claude Juncker, απάντησε σήμερα εμέσως πλην σαφώς τα μαύρα σενάρια για την ελληνική οικονομία. Το ήδη βαρύ κλίμα επιβαρύνουν τα σενάρια επενδεχόμενης χρεοκοπίας που ανατροφοδοτούν εκθέσεις και ο ξένος τύπος. Το ότι ο προϋπολογισμός του 2011 δεν πάει καλά, το ξέραμε. Ότι υπάρχει πρόβλημα στην εξυπηρέτηση του ελληνικού χρέους, επίσης το ξέραμε. To pass another austerity package containing 3.3 billion's worth of cuts to public sector jobs, pensions and the minimum wage. Αυτές τις μέρες διαδραματίζεται ένα μεγάλο δράμα, όχι στην Ελλάδα, αλλά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. 0,60. 0,60. Και αυτό 2 ευρώ. Μια ανθελληνική προπαγάνδα η οποία γίνεται με συγκεκριμένη πολιτική χρειά, με την ανεργία, με όλα τα προβλήματα τα οικονομικά που υπάρχουν. Γιατί πηγαίνουν εκεί για να κάνουν αυτό? Προφανώς για να πετύχουν αυτό το photo opportunity. It pains me also. Και όλοι θα λένε βρεούσα φωτό. Εδώ και 3 χρόνια η πατρίδα μου βρίσκεται υπό την οικονομική κατοχή του Δούνου του και των Βρυξελών. Αυτή η λυκοσυμμαχία καταλυστεύει τον περήφανο ελληνικό λαό και πληγώνει τα όνειρά του με σκοπό να μας κάνει τον γκαρσόνι της Ευρώπης. Στις Βρυξέλλες, που κατά λέξη σημαίνει σπίτι στο βάλτο, η τύχη του ελληνισμού αποφασίζεται πίσω από κλειστές πόρτες. Κάποιος πρέπει να κάνει κάτι. Λοιπόν, αφού δεν ήρθαν αυτοί εδώ που θα έπρεπε, ήρθα εγώ. Είμαι στις Βρυξέλλες, έξω από το κτίριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Κομισιόν, με σκοπό να δω 2 ανθρώπους. Τον πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Χέρμαν Βαν Ρομπάι, και τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ζωζέ Μανουέλ Μπαρόζο. Με σκοπό να πούμε 2 λόγια στα ράτα, ελληνικά. Πρέπει να βρούμε την κεντρική είσοδο. Πώς το έχουν κάνει αυτό το κτίριο? Δηλαδή το έχουν σχεδιάσει έτσι για να μην μπορεί να βρει ένας άνθρωπος στην είσοδο. Ένας άνθρωπος στην είσοδο. Και είμαι Ευρωπαίος πολίτης. Λοιπόν, αναζητώ για 3η μέρα τον εκπρόσωπο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, Χέρμαν Βαν Ρομπάι. Αρνούνται να συναντηθεί μαζί μου. Έχω άλλη μια μέρα. Δυστυχώς αύριο είναι η τελευταία μέρα, θα αναχωρήσω για Ελλάδα. Πάω να βρω τον Μπαρόζο.
Λοιπόν, δεν μπόρεσα τελικά να βρω τον Μπαρόζο. Μου είπαν ότι τρώει. Μάλλον είναι η ώρα που γευματίζουν. Βρήκα όμως το διευθυντή του γραφείου, του Όλι Ρεν, με τον οποίο τελικά δεν μπόρεσα να συνεννοηθώ γιατί δεν ήξερε ελληνικά. Θα κάνω άλλη μια προσπάθεια να βρω τον Μπαρόζο, θα περιμένω να φάει. Τώρα θα έχει φάει λογικά ο Μπαρόζο, έχει περάσει μια μισή ώρα. Πάμε να τον βρούμε. Λοιπόν, το βρήκα τον Μπαρόζο. Ούτε αυτός ήξερε ελληνικά. Τέλος πάντων επιστράτευσα κάτι γαλλικά που ήξερα από το γυμνάσιο και κάπως συζητήσαμε λίγο. Τέλος πάντων, για να μην μακρηγορώ, του λέω «Excusez-moi, monsieur Barroso, je suis content, tu es content? Il est content?» Μου λέει «Quoi? Le quoi? Μου λέει «Oui», του λέω «Oui, quoi oui?» «Ah bon, j'attendrai ton jour de retour». Και τέλος πάντων δεν θυμάμαι τι μου απάντησε. Το θέμα είναι ότι από τα λίγα που κατάλαβα μου υποσχέθηκε ότι κάτι θα κάνει. Κάτι θα κάνει. Τώρα απομένει να μιλήσω με τον Herman van Rompuy. Αυτός υποτίθεται ότι είναι σκληρό καρύδι. Αλλά και εγώ είμαι σκληρό καρύδι. Θα του πω αν είναι ευτυχισμένοι αυτοί εδώ πέρα, αν έχουν ιδέα τι θα πει ευτυχία. Τι να πει στο Ρομπάι? Να δω αυτός τι θα μου πει. Να δω αυτός τι θα μου πει. Και βάζω στοίχημα ότι δεν θα ξέρει ούτε αυτός ελληνικά. Δεν θα ξέρει ελληνικά. Έχω σκοπό να τον στριμώξω. Το Ρομπάι θα τον στριμώξω. Μπορεί να του πω αυτό που είπα και στον Μπαρόζο, το «J'attendrai ton jour de retour». Αυτό σίγουρα. Μπορεί να του πω και το «Qu'il frappe à la porte». Αλλά άστο, αυτό δεν χρειάζεται. Εντάξει. Θα νομίζω θα γίνουμε κατανοητοί ένας τον άλλο. Μιλάς και με τα μάτια καμιά φορά. Και είναι πιο σημαντικό. Πιο αληθινό. Πώς πάμε και βλέπουμε. Πάμε, η Ελλάδα δεν περιμένει. Λοιπόν, το βρήκα το Ρομπάι. Του εξήγησα γιατί δεν ήξερε καλά τι γίνεται στην Ελλάδα. Δεν γνώριζε, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος κεφαλής, δηλαδή σε τόσο κέρια θέση και δεν ήξερε τι γίνεται στην Ελλάδα. Συζήτησα μαζί του, είπαμε δύο λόγια. Αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι δεν είναι ευτυχισμένοι. Δεν είναι ευτυχισμένοι, γιατί του έκανα την ίδια ερώτηση. Το ρώτησα αν είναι ευτυχισμένος. Του λέω «Ζουσί κοτάν». Δεν είναι ευτυχισμένος, το κατάλαβα εγώ στο βλέμμα. Μου άρχισε πάλι τα περίεργα, τα λοιπά. Δεν είναι άνθρωποι αυτοί. Δεν είναι άνθρωποι. Του είπα, je vous avoue pipi. Δεν καταλάβαινα. Μου λέει «Κομψή κομψά». Καταλάβατε. Μπήκαμε μέσα. Τι λέτε ρε παιδιά, φώτα από εδώ, φώτα από εκεί, κόκκινα χαλιά, καφέδες είχαν από εδώ, μπουφέδες είχαν από εκεί, τρώγανε με χρυσά κουτάλια. Κάτσε ρε παιδιά, εμείς δεν έχουμε να φάμε ρε παιδιά στην Ελλάδα. Ό,τι πήγαινες να κάνεις αυτόματο. Πήγαινες να πιεις νερό, πεταγόταν το νερό, έμενε ακίνητο τότε. Το πίνες. Je veux de l'argent. Και μου έκανε ένα νεύμα. Πιθανόν να μας βοηθήσει. Πιθανόν. Δεν μπορώ να βάλω το χέρι μου στη φωτιά.
Θέλουμε χρήματα, όχι ιδανικά και αγύριστα, ρήτρα ανάπτυξης. Να ταχώσει την ανάπτυξη, να πάρει μπροστά οικονομία, ρε παιδί μου, και μετά θα τα δώσουμε τα λεφτά. Δεν είμαστε παταξίδες. Τόσο μιλούν τα ίδια πράγματα που λένε οι πολιτικοί στην Ελλάδα. Άλλωστε, εγώ δεν είμαι πολιτικός, τραγουδιστής είμαι. Μου Αποστόλης από την Ανάκασα, για όσοι το γνωρίζουν. Τέλος πάντων, νομίζω κάτι αλλάζει. Κάτι αλλάζει στην Ευρώπη. Εγώ ευχόμουν να μίλαγε ελληνικά. Να μιλάγαμε ελληνικά, να μπορούσαμε να εκφραστούμε. Δεν μπορώ να εκφραστώ στα γαλλικά. Εντάξει, ξέρω γαλλικά, αλλά δεν μου είναι τόσο εύκολο να πω τόσο σημαντικά πράγματα. Να μιλήσουμε στα ελληνικά, να μου πει Αποστόλη, άκου να δεις. Εγώ, δηλαδή, τέτοια λόγια ήθελα εγώ. Σταράτα, ελληνικά, σταράτα. Μόνο τα ελληνικά είναι σταράτα. Τέλος πάντων, μου ευχήθηκε ότι να πάνε καλά τα πράγματα. Αυτό κάτι λέει. Εγώ αυτό που εύχομαι είναι εκεί το σηματάκι, εύχομαι να μείνει ανέπαφο. Όσα είναι τα αστέρια, τόσα να παραμείνουν. Λοιπόν, το καθήκον μου το έκανα. Ο Μπαρόζο μου υποσχέθηκε. Ο Ρομπάι ευχήθηκε. Τέλος πάντων, φεύγω κατευθείαν για Ανάκασα.